Πάμε να καλησπερίσουμε τον κύριο Θανάσιο Ντάβαρη, είναι ψυχολόγος. Θα μας μιλήσει για το άγχος και για τη διαχείρισή του. Πώς μπορούμε δηλαδή να διαχειριστούμε το άγχος που καμιά φορά εμφανίζεται. Κάθε μέρα μαυρίζει η ψυχή μας με όσα απειλητικά ακούμε και διαβάζουμε στα μέσα ενημέρωσης. Οι σκέψεις που μπορεί να κάνουμε: δεν έχω να πληρώσω τον νίκη, δεν έχω να πληρώσω το ΤΕΒΕ, δεν έχω να πληρώσω την εφορία, δεν έχω εκείνο, δεν έχω τ' άλλο. Κυρίως μέσω των οικονομικών θεμάτων μας βγαίνουν όλα αυτά. Κύριε Ντάβαρη, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Έτσι είναι η κατάσταση δυστυχώς. Η οικονομική κρίση φαίνεται ότι μας έχει επηρεάσει όλους, μας δημιουργεί περαιτέρω άγχος. Και είναι λογικό από την άλλη πλευρά. Έτσι. Έχουμε πάρει ένα στεγαστικό δάνειο, δεν έχουμε να το πληρώσουμε επειδή άλλαξαν οι συνθήκες της ζωής μας, αγχωνόμαστε. Και τι να σου πει μετά και ο ψυχολόγος, έτσι ρωτάνε οι περισσότεροι. Τι να μου πει, άμα δεν έχω πληρώσει το νίκη, το ΤΕΒΕ. Βέβαια, ο ψυχολόγος δεν περιμένουμε να μας δώσει λύσεις οικονομικές. Το που θα βρούμε, γιατί καμιά φορά εσείς λέτε εντάξει, χρωστά να λιτώσει, δεν χρειάζεται να αγχωθείς. Υπάρχουν νόμοι, δεν θα σε διώξουν από το σπίτι αν χρωστάς ένα-δύο νίκια. Από την άλλη όμως, δεν μπορείτε να δώσετε και λύσεις οικονομικού περιεχομένου, έτσι. Σταματάει κάπου η παρέμβασή σας. Ακριβώς. Δυστυχώς ή ευτυχώς, επειδή δεν μπορούμε να πατήσουμε ένα κουμπί και να επανέλθουμε είτε στην κατάσταση που ήμασταν πριν 2-3 χρόνια, είτε ξαφνικά η χώρα να γνωρίσει την ανάπτυξη που περιμένουμε να δούμε πότε θα έρθει, πρέπει να διαχειριστούμε το άγχος μας για να επιβιώσουμε, ούτως ώστε να μπορούμε να παλέψουμε για καλύτερους όρους ζωής. Πώς λοιπόν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε το άγχος μας όταν ερχόμαστε καθημερινά αντιμέτωποι με αυτό, είτε πριν κοιμηθούμε πολύ από εμάς, είτε υπάρχουν και διαταραχές ύπνου, φαντάζομαι, που προκαλεί το άγχος, έτσι, ή δεν μπορούμε να κοιμηθούμε καθόλου ή ξυπνάμε πολύ νωρίτερα, γιατί σκεφτόμαστε διάφορα και κατά τη διάρκεια του ύπνου, στριφογυρίζουμε, το μυαλό μας γυρίζει σε όλα αυτά. Πώς μπορούμε να το διαχειριστούμε? Λοιπόν, η δουλειά μου εμένα σαν ψυχολόγος είναι να διδάσκω στους ανθρώπους, να εκπαιδεύω τους ανθρώπους σε κάποιες στρατηγικές, είτε για να διαχειριστούν το άγχος τους, είτε για να διαχειριστούν άλλα προβλήματα της ζωής τους. Ήρθα εδώ πέρα να πω 5-6 βασικές στρατηγικές που μπορούν να βοηθήσουν τον κόσμο. Πρακτικά, χωρίς πολλά λόγια. Μία πρακτική στρατηγική είναι να πάρουμε ένα τετράδιο και να καταγράφουμε τις αρνητικές μας σκέψεις. Τις αρνητικές. Τις αρνητικές, βέβαια. Ναι. Και αυτό πώς θα μας βοηθήσει? Δηλαδή, γράφω εγώ πέρα ένα χαρτί, ένα τετράδιο και γράφω, ας πούμε. Χρωστάω τόσα στο δάνειό μου. Σας έχω δώσει και παράδειγμα. Ακριβώς. Αρνητική σκέψη. Αν δεν πληρώσω το ενίκιο, θα με διώξουν από το σπίτι. Εκεί. Τι γίνεται? Το κλειδί ποιο είναι σε αυτή την τεχνική? Ο πιο πολλής κόσμος έχει τέτοιες σκέψεις, ειδικά αυτή την περίοδο. Αλλά συνήθως αυτές οι σκέψεις είναι κάπως πιο υπερβολικές. Δηλαδή σκεφτόμαστε τις πιο καταστροφικές συνέπειες, το χειρότερο δυνατό σενάριο. Σωστό. Γράφουμε λοιπόν τις αρνητικές σκέψεις στη διάρκεια της ημέρας και ερχόμαστε ανατακτά χρονικά διαστήματα 2-3 φορές την ημέρα ή αν δεν προλαβαίνουμε το βράδυ και τις επεξεργαζόμαστε. Για παράδειγμα, μια νυφάλια προσέγγιση της αρνητικής σκέψης ότι αν δεν έχω να πληρώσω τον νίκη θα με διώξει ο ιδιοκτήτης είναι ότι, για να το δω καλύτερα, υπάρχουν και κάποιοι νόμοι. Αν ήταν έτσι, οι μισοί Έλληνες έπρεπε να είχαν διώξει από τα σπίτια τους άλλους μισούς. Ναι. Άρα καλύτερα είναι να ρωτήσω έναν δικηγόρο και να διαπραγματευτώ με τον ιδιοκτήτη, αντί να νομίζω ότι αύριο μεθαύριο θα με πετάξουν έξω από το σπίτι. Αν χρωστάω τις δόσεις του στεγαστικού μου δανείου, κάποιοι λένε θα μου πάρουν το σπίτι, ή θα γίνω ρεζίλ, ή θα θεωρηθώ αποτυχημένος. Εκεί πώς το διαπραγματευόμαστε αυτό? Καταρχάς, νομίζω ότι τουλάχιστον οι μισοί Έλληνες θα πρέπει να θεωρηθούν αποτυχημένοι. Που χρωστάνε. Έτσι. Ναι. Η κρίση μας ξεπερνάει όλους μας και μας πλήττει όλους μας. Είναι πολύ άσχημο να κατηγορούμε τον εαυτό μας ότι εμείς φταίμε. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση, αν έχουμε τέτοιου είδους αρνητική σκέψη, θα πρέπει να κοιτάξουμε και τις νομικές διαδικασίες, αλλά και ηθικά εμείς να έχουμε τη συνείδησή μας καθαρή ότι από τη στιγμή που είμαστε τίμοι εργαζόμενοι που δουλεύουμε για το επιούσιο κάθε μέρα, δεν έχουμε το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης για αυτή την κατάσταση. Πολλοί από εμάς που έχουμε ένα τέτοιο άγχος, επιστρέφοντας το βράδυ στο σπίτι μας, το κουβαλάμε μαζί μας. Αυτό είναι επιζήμιο για τις οικογενειακές μας σχέσεις? Φυσικά είναι επιζήμιο και κυρίως θέλω να εστιάσω στις εργαζόμενες μητέρες που είναι και σύζυγοι παράλληλα, πιέζονται στη δουλειά, γυρνάνε στο σπίτι και πιέζονται, λείπει ο διάλογος ανάμεσα στο Γιατί αυτό αντρόγυνο. λέτε είναι σημαντικό στοιχείο ο διάλογος, να μοιραζόμαστε το πρόβλημά μας, έτσι, να μην το κρατάμε μέσα μας. Φυσικά το γράφω σε μία από τις στρατηγικές. Μία από τις στρατηγικές είναι να το βγάλουμε από μέσα μας. Να μην ντρεπόμαστε να μιλήσουμε. Γιατί τόσα χρόνια τι κάναμε? Καλύπταμε τα συναισθηματικά μας κενά καταναλώνοντας. Ναι. Τώρα που δεν μπορούμε να καταναλώσουμε εκ των πραγμάτων, που η τσέπη μας είναι άδεια, πρέπει να συνεχίσουμε σε ένα διαφορετικό μοτίβο, δηλαδή να επενδύσουμε περισσότερο στο συναίσθημα, στις ανθρώπινες σχέσεις. Μάλιστα. Να επιτρέπουμε στον εαυτό μας
να διασκεδάζει, να το ρίχνει έξω, παρότι δηλαδή έχουμε όλα αυτά τα προβλήματα στο μυαλό μας. Εσείς ως ψυχολόγος τι μας προτείνετε, να προσπαθούμε να το ξεχνάμε το πρόβλημα ή να είναι πάντα σφινωμένο στο μυαλό μας? Το πρόβλημα δεν ξεχνιέται. Ακόμα και αν είσαι αθλητή, αν πας να αθληθείς, να κάνεις ένα περίπατο ή να βγεις με τους φίλους σου έξω, το πρόβλημα δεν φεύγει γιατί υπάρχει. Αλλά λειτουργεί σαν μέσο εκτόνωσης, το να βρίσκουμε χρόνο για τον εαυτό μας. Ας πούμε, είναι κάποιος που του αρέσει ο κινηματογράφος. Δεν έχει να πληρώσει το εισιτήριο του κινηματογράφου. Τι πρέπει να κάνει, να κάθεται σπίτι να κλαίει τη μοίρα του? Μπορεί να οργανώσει βραδιές κινηματογράφου με άλλους 2-3 φίλους του, να φτιάξουν και 2-3 λιχουδιές ή κάποια popcorns και να περάσουν καλά. Άρα υπάρχουν, λέτε, λύσεις και τρόποι να το διαχειριστούμε, γιατί να το ξεπεράσουμε, λέτε, είναι απίθανο. Πάντα θα το κουβαλάμε στο μυαλό μας, έτσι, το πρόβλημα ή το να βρούμε πετρέλαιο και γίνουμε όλοι πλούσιοι. Σωστό. Πράγμα απίθανο μάλλον, με βάση τις πιθανότητες. Άρα να μάθουμε, αυτό μπορείτε να μας διδάξετε εσείς, να μάθουμε να διαχειριζόμαστε και να ζούμε με αυτό το άγχος και με τις συνθήκες που η κρίση μας έχει φέρει να ζούμε, έτσι. Ακριβώς. Και για περισσότερες πληροφορίες θα μου δώσετε το δικαίωμα. Βεβαίως. Να πω λίγα πράγματα για τη δουλειά μου. Μπορούν να επισκεφτούν οι τηλεθεατές σας στο site από το Εργαστήριο Έξυπνης Μάθησης. Είναι www.exipnimάθηση.gr. Το πληκτρολογούμε έτσι όπως ακούγεται. Και υπάρχουν χρήσιμα άρθρα και συμβουλές και για τη διαχείριση του άγχους. Πολύ ωραία. Αλλά και άρθρα για την ομαλότερη λειτουργία της οικογένειας. Πώς να μεταχειριζόμαστε τα παιδιά μας, πώς να συνεννοούμαστε. Άλλα θέματα τα οποία θα δούμε ξανά εδώ. exipnimάθηση.gr. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Ντάβαρη. Να είστε καλά.